Της ημέρας στα σκοτάδια, στα λόγια η ψυχή και ζωές χωριστές. 3 μέρη της μουσικής σου τριλογίας. Δαμιανέ πάντα. Εροφίλη και Βασίλη, Βασίλη και Εροφίλη. Καταφέρνετε και συναντιέστε ερμηνευτικά στο τρίτο μέρος αυτής της μουσικής τριλογίας, τις ζωές χωριστές. Πολύ σχήμα οξύμορο, ζωές χωριστές, αλλά είσαι σαν ντάμα. Θεωρώ ότι σε αυτή την δισκογραφική δουλειά και οι δύο ξεδιπλώνετε όλη την ερμηνευτική σας γκάμα. Και εννοώ για το Βασίλη όλο αυτό το χατζηδακικό άγγιγμα που έχει, την εκρηκτικότητα αλλά και την παιδικότητα, η μικρή αλληγορία με αυσάφωνη και με το απόκοσμο, οφείλω να πω, η Εροφίλη με την εκφραστικότητα, τη γλυκύτητα, την τρυφερότητα και την προσέγγιση της μάνας στον ανούρισμα, φοβερή. Πώς το βιώσατε όλο αυτό εσείς? Να μιλήσω πρώτα. Εντάξει, εγώ θα πω ότι ήταν χαρά μου εξ αρχής η συνεργασία με τον Δαμιανό και από το προηγούμενο άλμπουμ. Το ότι με διάλεξε είναι ωραίο, είμαι της παλιάς σχολής, είναι ωραίο να σε διαλέγει ο συνθέτης ως ιδανικό ερμηνευτή αυτόν που έχει φανταστεί. Και επειδή είμαι της παλιάς σχολής, κολακεύτηκα πάρα πολύ. Μα φαντάζομαι έχει χτίσει και μια προσωπική σχέση, μια φιλία και με τους τρεις. Ναι, φυσικά. Λοιπόν, και από το προηγούμενο άλμπουμ, στα λόγια ψυχή, προσπάθησα να μπω πολύ μέσα στο υλικό, στιχουργικά και ερμηνευτικά. Μου άρεσαν πολύ οι μουσικές του Δαμιανού. Αλλά και τώρα, ακριβώς μετά την περίοδο αυτή της καραντίνας που περάσαμε όλοι, με όλο αυτό που ήθελε να μεταφέρει ο Δαμιανός μέσα από το άλμπουμ, πραγματικά έσκυψα πάνω στα κομμάτια, σε όλα ό,τι μου δόθηκε να μελετήσω για να ερμηνεύσω και στουδιακά, και νιώθω ότι το κάθε ένα από αυτά είχε και ένα συγκεκριμένο ρόλο, στον οποίο ένιωσα ότι μπήκα εκείνη τη στιγμή. Και πραγματικά είχε διαφορετικές πτυχές της ερμηνευτικής μου... Και απαιτήσεις. Δυνατότητες. Ναι. Είχε κάποιες απαιτήσεις και έτσι ένιωσα ότι το κατάφερα να μπω στο καθένα χωριστά. Πλήρως. Βασίλη, εσύ πώς το βιώσεις όλο αυτό? Θα συμφωνήσω και εγώ με την Εροφίλη για τις δισκογραφικές δουλειές της ολοκληρωμένες και σε μένα άρεσε πάρα πολύ, γιατί καταθέτει, όλοι οι δημιουργοί καταθέτουν ένα ολοκληρωμένο έργο, μια ολοκληρωμένη σκέψη. Εμένα ήταν μια ιδιαίτερη στιγμή η συνεργασία για αυτό το δίσκο, γιατί με οδήγησε ο Δαμιανός στο να τραγουδήσω με πολύ εσωτερικά και πολύ χαμηλόφωνα. Έως και ψιθυριστά. Έως και ψιθυριστά. Ήταν φανταστικό. Κάποια στιγμή για πλάκα στο στούντιο του λέω πρώτη φορά μου φωνάζουν στο στούντιο να μην τραγουδήσω. Ήταν πολύ εσωτερικό όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή και πραγματικά είναι κάτι ιδιαίτερο και το ακούω τώρα και ξέρεις, ταξιδεύω ξανά μέσα σε αυτόν τον κόσμο και πραγματικά χαίρομαι. Ναι, κάνετε και δύο φοβερή κατάθεση. Μήπως που λέτε τώρα έτσι για το στούντιο, κάποια στιγμιότυπα backstage μπορείτε να μας δώσετε, να μάθουμε κι εμείς? Πάνω σε αυτό, πρωτού πούμε για τα backstage, θέλω να πω το εξής. Επειδή είναι το τρίτο μέρος μιας τριλογίας και επειδή συνήθως έχουμε κορυφώσεις όταν τελειώνουμε ένα έργο, λόγω της εποχής που ζούμε, ήθελα η κορύφωση από τις ζωές χωριστές να είναι ένας ψιθύρος. Και αυτός είναι και ο λόγος που όλη η κατεύθυνση καλλιτεχνικά του δίσκου ήταν να είναι κάτι το οποίο να μην έχει εκρήξεις, αλλά να είναι κάτι πολύ εσωτερικό. Εγώ το εισπράξα σαν μια εσωτερική έκρηξη. Σιωπηλή. Ήταν όμως έκρηξη. Να μιλήσουμε για τις φωνές των παιδιών, για τη σύνθεση, για το οργανολόγιο. Φοβερά πράγματα. Εγώ θέλω να πω όμως, γιατί το περάσαμε γρήγορα λίγο. Τα στιγμιότυπα. Να πω ότι ήμασταν σε ένα στούντιο αγαπημένο για μένα, στο στούντιο του Αντώνη και Δημήτρη Παπαδοπουλάκη, στο Music Row. Είναι ένα στούντιο που έχω ηχογραφήσει αρκετές φορές και άλλες δουλειές, αλλά και τη φωνή μου, και ευχαριστιέμαι πάρα πολύ, γιατί είναι και οικογενειακό και ήρεμο το κλίμα, είναι πολύ όμορφο.
Λοιπόν, εγώ το μόνο backstage που έχω, γιατί ήταν τέτοια η λαχτάρα μου, μετά από την καραντίνα, μετά από αυτόν τον εγκλισμό, μετά από αυτή τη φήμωση, και είχα τέτοια λαχτάρα να πω στο στούντιο, ήταν η μέρα βέβαια που πήγα την πρώτη μέρα στο στούντιο, τραγούδισα τα 6 κομμάτια κατευθείαν. Και δεν ξαναπήγα ποτέ. Δηλαδή ήθελα να πάω και άλλες φορές για να ζήσω και άλλα πράγματα και εγώ τα είχα τελειώσει σε μία μέρα. Είδες τι κάνει καραντίνα. Η λαχτάρα μου, είχα ξεκουραστεί βέβαια, ήταν και η λαχτάρα μου. Γιατί τυχαίνει, δεν τυχαίνει πάντα για να λέω, αλλά είναι ένα backstage που ευχαριστήθηκα. Προφανώς σου άρεσαν όμως και τα κομμάτια πάρα πολύ. Και τα έχεις μελετήσει. Εννοείται. Βασίλη, εσύ. Κοίταξε, το στούντιο πάντα είναι μια ιδιαίτερη διαδικασία, έτσι, γιατί πρέπει να φτάσεις σε μια κατάσταση και να μεταδώσεις αυτό που περιέχει το τραγούδι, σαν να έχεις απέναντί σου κόσμο. Δηλαδή, ζεις σε μια φανταστική κατάσταση εκεί. Έχει απαιτήσεις, έχει δυσκολίες, έχει να μπεις μέσα σου βαθιά στα συναισθήματα, όλα αυτά. Δεν είναι εύκολο, αλλά είναι πολύ γοητευτικό. Πραγματικά είναι πολύ ωραίο. Και ίσως το πιο γοητευτικό, επειδή το Βασίλη στον πρώτο δίσκο της ημέρας στη Σκοτάδια το είχαμε κάνει και λειτουργήσε πάρα πολύ και στις ζωές χωριστές. Είναι αυτή η σχέση που αναπτύσσει ο ερμηνευτής με το συνθέτη μέσα στο στούντιο κατά τη διάρκεια της απογράφησης, όπου επειδή ο Βασίλης είναι ένας ερμηνευτής που περιμένει ο συνθέτης να του δώσει πράγματα, χρησιμοποίησαμε την τεχνική της διεύθυνσης μέσα στο στούντιο. Οπότε ήμασταν, θυμάσαι. Κοίταξε, στην καθοδήγηση. Πόσο ωραίο και πόσο όμορφο. Στην καθοδήγηση αυτή, εγώ πιστεύω πάρα πολύ, γιατί ο συνθέτης έχει το όλο του τραγουδιού στο μυαλό του, βέβαια, και μπορεί να σου δώσει την κάθε λεπτομέρεια. Αλλά και πάλι λέω, μέσα στο στούντιο είσαι απόλυτα γυμνός και εκτεθειμένος. Και χάνεσαι. Δηλαδή, κάνεις και κάποιες επαναλήψεις, μπορεί να κάνεις ένα λάθος τονικά. Έχει μεγάλη ευθύνη αυτός που είναι απ' έξω και σε καθοδηγεί, ώστε να σε πάει κάπου, να σε φτάσει κάπου και να είναι ένα αποτέλεσμα που θα το έχει φτάσει εκείνος. Δηλαδή. Απαραίτητη προϋπόθεση η συνεργασία, η ηρεμία και η κατανόηση. Διαφοροποιήσεις δηλαδή την ερμηνεία σου σε ένα κομμάτι λίγο περισσότερο στο στούντιο σε σχέση, ας πούμε, με την πρόβα που είχες κάνει στο σπίτι σου, με την καθοδήγηση του Δαμιανού εννοώ. Στο σπίτι πια οι πρόβες γίνονται τεχνικά περισσότερο. Ναι. Τεχνικά, δεν μπαίνεις στη διαδικασία να ερμηνεύσεις, το φαντάζεσαι, έτσι, δεν είναι. Έχει διαφορά. Ναι. Έχει διαφορά. Εσύ Δαμιανέ. Αυτή είναι η μαγεία του στούντιο, ότι πας εκεί πέρα και όσο προετοιμασμένος κι αν είσαι και όπως και να θεωρείς ότι θα έχεις στο μυαλό σου, γιατί όλοι μας είμαστε λίγο τελειομανείς, δηλαδή θέλουμε όταν πηγαίνουμε, όχι στο στούντιο, στη δουλειά μας, στο στούντιο, να είμαστε απόλυτα έτοιμοι. Παρ' όλα αυτά, ο ανθρώπινος παράγοντας είναι πολύ σημαντικό. Γιατί ό,τι και να έχω εγώ στο μυαλό μου, μπορεί η Εροφίλη να δώσει ένα ερμηνευτικό στοιχείο, το οποίο μπορεί να μην το περιμένω, αλλά θα με γοητεύσει, το ίδιο και ο Βασίλης, το ίδιο και ο κάθε μουσικός που έρχεται να παίξει. Οπότε είναι κάτι που το επιζητάμε αυτό το πράγμα, γιατί ουσιαστικά είναι πραγματικό, μας υπερβαίνει. Είναι πάνω από εμάς, από το επίπεδο της πρόβλεψής μας. Και δεν σου κρύβω ότι αυτό είναι που πιο πολύ επιδιώκω, δηλαδή μία μικρή υπέρβαση από τους υπόλοιπους συντελεστές την ώρα που είμαστε στον ιερό χώρο και γράφουμε. Μάλιστα. Εροφίλη, πες μου ένα τραγούδι που ταυτίστηκες πλήρως. Εντάξει, τι να πω τώρα, αφού πραγματικά όλα τα τραγούδια που έχω τραγουδήσει σε μουσική του Δαμιανού μου αρέσουν πάρα πολύ. Και να πω στο σημείο αυτό ότι τα υποστηρίζεις πολύ και στις εμφανίσεις σου. Ναι, το πιόνι, ας πούμε. Είναι πολύ αγαπημένο, το γνωρίζει και ο Δαμιανός. Βέβαια, η γνωριμία μας με τον Δαμιανό ήταν η έρημη πόλη, αυτό που πρώτο άκουσα και κόλλησα, και από εκεί και πέρα έτσι ξεκίνησαν τα πράγματα για τη συνεργασία μας την προηγούμενη. Παρ' όλα αυτά, να πω ότι πραγματικά, το λέω με το χέρι στην καρδιά, ότι όσα τραγούδια έχω πει σε μουσική του Δαμιανού μου άρεσαν πάρα πολύ και μακάρι να μπορούσα να τα τραγουδάω όλα στα live μου, απλώς είναι λίγο περίεργες οι συνθήκες των live μας πια, σε σχέση με το πόσα καινούργια μπορεί να ακούει ο κόσμος.
από αυτό το CD να πω, τι να πω, όλα θα τα πω, δεν μπορώ. Διάλεξε. Δεν μπορώ να διαλέξω. Εντάξει, δύο έστω. Ωραία, μ' αρέσει πάρα, όλα μ' αρέσουν, τι να πω, δεν μπορώ να διαλέξω. Εντάξει, αγαπώ πάρα πολύ το Αγρίμι, πάρα πολύ. Αγαπώ πολύ και τα μικρά μυστικά. Τώρα θα τα πω όλα. Εντάξει. Λέω αυτά τα δύο και κρατιέμαι για τα υπόλοιπα, θα τα ακούσετε στο live. Ωραία. Βασίλη, εσύ με ποια ταυτίστηκες περισσότερο? Κοίταξε, ταυτίστηκα σαν ερμηνευτής με τη μικρή αλληγορία και σαν ακροατής με το τρενάκι και το γράμμα. Ναι. Περνάω διάφορες φάσεις. Δεν είναι... Θα πω και εγώ τα ίδια. Το ακροατή. Εντάξει, θα πω και εγώ υποχρεωτικά 3 τώρα, έβαλε ένα εντάξει, δεν έχει βάλει. Θα πω ότι συγκλονίστηκα με τη σκέψη για τον ανούρισμα σε ένα αγέννητο παιδί. Όλο αυτό και ο τρόπος που ενορχιστρώθηκε, η μουσική, ο στίχος του Δαμιανού. Εσύ δεν έγραψες στίχος αυτό? Λοιπόν, ήταν όλο πολύ συγκινητικό και ήμουν πολύ φορτισμένη την ώρα που τραγουδούσα. Έπρεπε να μπω ακριβώς και να σκεφτώ ότι μιλάω σε ένα παιδί που δεν κατάφερε να γεννηθεί. Εδώ φορτιζόμαστε εμείς όταν το ακούμε, πόσο μάλλον το ερμηνεύεις. Ξέρεις πολύ καλά, και σου το έχω πει και στην παρουσίαση του βιβλίου σου μεταβολής που έγινε πέρυσι, ότι πάντα, ακόμα και όταν γράφεις, εγώ έχω την εικόνα σου ότι παίζεις πιάνο, μια ορχιστρική μουσική, ακόμα και στα διηγήματά σου. Όταν έχεις να κάνεις με τραγούδι και βγάζεις το τραγούδι από το σιρτάρι, σαν συνθέτης, προηγείται η μουσική του στίχου ή ο στίχος της μουσικής? Είναι μια εύκολη ερώτηση για μένα, γιατί δεν έχω να σου πω πολλές διαφορετικές εκδοχές. Ξεκάθαρος στίχος. Δεν θα περίμενα να ακούσω όπως ένα ξεκάθαρο στίχος όμως, ως συνθέτη. Θα σου εξηγήσω γιατί. Επειδή έχω συνηθίσει να γράφω ορχιστρική μουσική και μου είναι ευκολία να γράφω μουσική η οποία βασίζεται σε κάποιους κανόνες πάνω στη μουσική που το χτίζεις, τη μουσική την αναπτύσσεις, τα θέματά σου, τα μοτίβα σου και αυτή η μουσική μπορεί να κρατάει από 10 λεπτά μέχρι μια μισή ώρα. Στο τραγούδι δεν θέλω να το κάνω αυτό, δηλαδή δεν θέλω πρώτα να γράφω τη μουσική. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο ο στίχος. Καταρχάς, όχι να μου αρέσει, γιατί αυτά είναι υποκειμενικά. Να βρω κάτι να με συγκινήσει. Το ένα είναι αυτό. Και μετά ξεκινάς να το ξεκλειδώνεις το στίχο. Και το λεξιλόγιο του στιχουργού είναι αυτό που θα με οδηγήσει μουσικά να ξεκλειδώσω το στίχο και να τον αγκαλιάσω με τη μουσική και να τον αναδείξω. Γι' αυτό το λόγο Φερρυπίν έχει μια τελείως διαφορετική γραφή και εκδοχή, ας πούμε το τραγούδι που λέγεται Μικρή Αλληγορία, λόγω του στίχου που είναι πιο ποιητικός. Και μια τελείως διαφορετική γραφή έχει το νόστιμο νήμα που είναι πολύ πιο άμεσος, έχει έναν άλλον τρόπο. Αυτό για μένα είναι μια πολύ ωραία πρόκληση μουσικά, ανάλογα με το στίχο, να μπορέσω να βρω την κατάλληλη μουσική και τον κατάλληλο μουσικό κώδικα για να μπορέσω να τον αναδείξω. Να το θέσω λίγο διαφορετικά, συγγνώμη. Επειδή γράφεις και στίχους, να το πούμε αυτό. Όταν γράφεις το στίχο, έχεις στο νου σου τη μουσική ή στην πορεία έρχεται? Πάντα. Όταν γράφω στίχο, αυτό σημαίνει ότι δεν έχω μπορέσει να βρω τον στιχουργό που θα γράψει τον στίχο που έχω στο μυαλό μου ή που θα ήθελα να γραφτεί για αυτή τη μουσική. Είναι μοναδικές περιπτώσεις που η μουσική προηγείται του στίχου. Τη μουσική την έχω ξεκάθαρα στο μυαλό μου ότι θα τέριαζε μόνο με αυτή την ιστορία του στίχου και από τη στιγμή που αυτή την ιστορία δεν την έχω από κάποιον στιχουργό, τότε και μόνο τότε, αναγκαστικά να αναβάλω να γράψω το στίχο. Ναι, ήθελα να πω ότι αυτό που περιγράφει ο Δαμιανός το έχω αντιληφθεί σε όλες τις δουλειές. Δηλαδή, το ότι γράφει πάνω στο στίχο και αγκαλιάζει, επειδή οι λέξεις έχουν μουσική, αγκαλιάζει το περιεχόμενο με τις μουσικές του, αυτό το νιώθω κατευθείαν από τα τραγούδια του Δαμιανού και τα αντιλαμβάνομαι. Και όπως καταλαβαίνω και αυτό που λέει, γιατί και στο δικό μας CD το προηγούμενο στα λόγια ψυχή, αλλά και στο καινούριο, έχει γράψει ο ίδιος στίχους,
Οπότε μπορώ να αντιληφθώ και αυτή του την ανάγκη πάνω στη μουσική του να διατυπώσει αυτό που θέλει. Όταν αποφασίζει να γράψει, γιατί γράφει ωραία. Επίσης, ναι, ναι. Εσένα, Βασίλη, ο στίχος στην ερμηνεία, επειδή είσαι και μουσικός, παίζει καθοριστικό ρόλο ή θα ακούσεις, ας πούμε, πρώτα το demo της μουσικής για να δώσεις την αντίστοιχη ερμηνεία που θέλεις εσύ? Νομίζω παίζει καθοριστικό ρόλο, ναι. Ο στίχος, βέβαια. Γιατί δίνει τις πρώτες εικόνες, σου οδηγεί τα συναισθήματα, όλο αυτό που θα πρέπει να βγάλεις και βέβαια και η μουσική. Ναι, αλλά όταν είναι ένα τραγούδι το οποίο έχει συνθέτη, στιχουργό και τραγουδιστή στο εξωτερικό, ελάχιστοι ασχολούνται με τους στιχουργούς και πάνω σε αυτό, ωραία ευκαιρία είναι να αναφέρουμε και τους στιχουργούς. Η επόμενη ερώτηση ήταν αυτή. Της δουλειάς. Να πούμε ότι ουσιαστικά η κοινή και στα τρία μέρη είσαι εσύ και ο Αντώνης ο Παπακωνσταντινίδης. Να πούμε για κάθε έναν ξεχωριστά. Να πούμε γιατί. Είναι πολλοί. Έχουν προσθεθεί αρκετοί. Λοιπόν, στις Ζωές Χωριστές, ναι. Είναι επίσης ένας εξαιρετικός στιχουργός, ο Δημήτρης Αναγνωστόπουλος, με 2 τραγούδια, το Τρενάκι και τη Μικρή Αλληγορία. Είναι ο Ιωάννης ο Πάτας με το Άσε την Αγάπη και η Μαρία Φωτοπούλου με το Ορατό της Μηδέν. Οι πρώτες επίσημες συστάσεις αυτής της δουλειάς θα γίνουν την Κυριακή 7 Απριλίου στη Σφίγγα. Να πούμε κάποια πράγματα. Αυτή τη βραδιά, πώς την έχετε σκεφτεί? Είναι μια βραδιά που χαιρόμαστε καταρχάς πάρα πολύ και δεν είναι μόνο μια παρουσίαση για εμάς, έτσι όπως το βλέπουμε, είναι μια γιορτή. Γιατί θα παρουσιάσουμε από τη μια τα 10 τραγούδια του δίσκου Ζωές Χωριστές, από την άλλη όμως θα έχουμε και ένα μικρό δεύτερο μέρος, όπου θα παρουσιάσουμε και άλλα 10 τραγούδια από τους 2 προηγούμενους δίσκους, της ημέρας στα σκοτάδια και στα λόγια η ψυχή. Και με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε με τον κόσμο πολύ καλύτερα όλο το φάσμα της τριλογίας. Εγώ θέλω να συμπληρώσω για την παρουσίαση. Πραγματικά είναι μια γιορτή, όπως το λέει ο Δαμιανός, και γιατί έχουμε καιρό να βρεθούμε οι 3 μας επί σκηνής, αλλά είναι και η δυνατότητα που μας δίνεται για την παρουσίαση να υπάρχει μια μεγάλη μπάντα, μια μεγάλη ορχήστρα. Λοιπόν, είναι μεγάλη χαρά, όπως είπε και ο Δαμιανός, είναι μια μεγάλη γιορτή και σπάνια βρισκόμαστε επί σκηνής με τόσους μουσικούς. Και είναι μια επιπλέον χαρά να έχουμε μια μεγάλη ορχήστρα. Βασίλη, εσύ πώς αισθάνεσαι για αυτή τη γιορτή που μας ετοιμάζετε? Κοίταξε, εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα πάντα όταν τραγουδάω καινούργια τραγούδια. Είναι πολύ γοητευτικό αυτό που και πολύ δελεαστικό, γιατί έχει μια μεγαλύτερη αγωνία, ένα μεγαλύτερο πείσμα να μεταφέρει στο καινούριο τραγούδι, ναι. στον ακροατή. Προσφέρεται, προσθέτεται και προσφέρεται. Και είναι και για μας κάτι πρωτόγνωρο, δηλαδή ταξιδεύεις σε καινούριο κόσμο συναισθηματικό. Εσείς λοιπόν που είσαστε τόσο χαρούμενοι και προετοιμάσετε για τη γιορτή σας, θα ήθελα λίγο πριν κλείσουμε, ακαπέλα, να διαλέξει ο καθένας από 2 στίχους και να μας τους πει. Εγώ πρώτη με κοιτάζω. Λοιπόν, άμα χάσω το στίχο, με βοηθάει ο Δαμιανός. Εννοείται. Λοιπόν, θα πω ένα ρεφρέν από τα Μικρά Μυστικά, που το αγαπώ πολύ πολύ και θα το πούμε, ναι, με 2 κιθάρες επί σκηνής. Θυμήθηκα τον 8ο μουσικό τώρα, γι' αυτό έκανα έτσι. Λοιπόν, αν δεν είχα και σένα, φιλαράκι μου ένα, θα μου πια μια σκιά. Στις χαράς μου τα λάτι και στις πίκρας μου τάχτη, να προσέχεις τα μικρά μας μυστικά. Ευχαριστούμε πολύ. Βασίλη. Θα σας πάρω το τρενάκι. Τα τρένα που φύγαν και πήγανε χαμένα, έλεγα πάντα πως δεν ήτανε για μένα και πως το επόμενο θα είναι το σωστό. Υπέροχος. Γι' αυτά και για άλλα πολύ ωραιότερα και πολύ περισσότερα,
Κυριακή 7 Απριλίου, 8 η ώρα το βράδυ στη Σφίγγα. Σας περιμένουμε.